Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Παναγιώτης με Λιδία εδώ. Η Λιδία σήμερα θα παίξει Minecraft. Κάνε λίγο pause γιατί το τρελό αρχίζει και φωνάζει. Εντάξει, κάνω λίγο pause και θα σας ξαναφήσουμε σε λίγη ώρα. Ξαναγυρίσαμε και να η Λιδία που παίζει. Λοιπόν, Λιδία, τι κάνεις τώρα? Έχει και ωραίο σκηνό όπως βλέπετε. Ωραία, έχεις ένα δώρο. Δεν είναι Χριστούγεννα όμως. Είναι στη φαντασία μου. Μπορεί να το κάνεις λίγο πιο μπροστά γιατί δεν φαίνεται ωραία. Ωραία, λοιπόν, σήμερα θα μαζέψουμε ξυλαράκι. Ενώ θα φάμε ξυλαράκι. Το βιάσατε? Όχι? Εντάξει. Τέλος πάντων. Όχι, sorry. Εντάξει, συγγνώμη γι' αυτό. Το μισό. Τέλος πάντων. Θα κόψουμε ξυλαράκι. Δηλαδή θα φάμε ξυλαράκι. Άστα αυτά τα αστεία. Το ξέρω. Είναι χαζά. Και πολύ όμορφο. Την ίδια στιγμή. Έτσι. Λοιπόν, Λίδια, τώρα τι κάνεις? Το ξύλο δεν βλέπεις, Θα φτιάξεις κανένα σπίτι σε αυτόν τον κόσμο? Ίσως. Μμμ. Και πρώτον δεν έχω πει εσένα, γι' αυτό με ρωτάτε. Οκ. Και δεν φαίνεται καλά και το από εκεί. Κάντε zoom. Όχι, εντάξει, άστα. Zoom. Οκ. Βλέπετε καλύτερα, πιστεύω τώρα. Ναι. Μπορεί να μην έχει και τέλεια εικόνα, αλλά παιδιά είναι από... Όπα. Sorry. Sorry και για αυτό τον ήχο. Τώρα Sorry. και ξέρω εγώ όλα ακούγεται αυτό. Είναι του κινητού. Είναι χάουι. Αυτό είναι εκνευριστικό. Εν τω μεταξύ σε λίγο θα σας δείξω και όσους θέλετε να γράψετε κάτι τηλεφωνάκια ενός φίλων μου. Τι λες, Τάκη? Τι τηλεφωνάκια? Καταλάβατε? Τάκη. Τα τηλεφωνά τους. Δεν είναι κακό, εντάξει. Τι? Δεν πας καλά. Θα σου περάσει μια μανιακή που θέλει να κλέψει παιδιά. Sorry. Και γι' αυτό. Λοιπόν, επειδή κουράστηκα λίγο να κρατώ την κάμερα, θα σταματήσουμε και θα ξαναρχίσουμε σε λίγο το κόπο. Γεια σας. Πάμε. Λοιπόν, παιδιά, ξαναγυρίσαμε και να η Λιδία. Ναι, Ντύθηκε που... Ναι, και αυτή εδώ είναι η Σύση. ρε, όχι, μην δείχνει συνέχεια ρε τη Σύση. Εγώ είμαι ο Στάρ εδώ μέσα. Λοιπόν, Σύση, για πες μας, πώς είσαι σήμερα? Χάλια, Γιατί? γιατί χέζω το χαρτί. Α, εντάξει. Αυτό θα το κόψω. Ωραία. Λοιπόν, για πες μας είσαι. Τι κοιτάζεις εκεί έξω? Τους μελλοντικούς γαμπρούς μου. Εκτός από σένα δηλαδή. Ευχαριστώ, Σύση. Είμαστε στην Ινδία. Ωραία. Δεν χρειάζεται να το κάνεις αυτό. Ωραία, ξαναγυρίζουμε πάλι πίσω στη Λιδία. Αυτός εδώ είναι ο Baymax. Και αυτή εδώ είναι η Άννα από το Frozen. Ο Baymax είναι από το 6 Heroes. Big Hero 6. Ναι. Όπα, sorry γι' αυτό. Παιδιά, δεν μπορώ να κρατάω την κάμερα και επειδή έχει κάνει πολύ χώρο, δεν έχω πολύ χώρο και έχει κάνει πολύ ώρα, θα το κλείσω εδώ πέρα. Θα το πούμε σε άλλο βίντεο. Έτσι, γεια σας.